Σιγά. Κύριε Φιτσιάλο, καλώς μας ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Δεν θα πω καλό μεσημέρι γιατί καίγομαι. Το έχω πει ήδη 2 φορές. Οπότε μου είπαν στις 5 καίγομαι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και καλή βραδιά. Και καλή αρχή στην υπέροχη εκπομπή. Λοιπόν, γενετιστής, δικαστικός πραγματογνώμονας. Η Ρούλα Κουσκουρή είναι εδώ. Στη Ρούλα μπορώ να λέω και καλό μεσημέρι. Κύριε Μαρακάκη, καλώς μας ήρθατε. Είστε γενετιστής και γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τι σημαίνει DNA. Μέσα σε 3 μέρες παραδόθησαν οι σωροί και φαίνεται ότι 3 μήνες μετά βρίσκεται ακόμη DNA και όπως λέει ο κύριος Λακαφώσης, σίγουρα υπάρχουν και άλλα DNA. Εάν στην επιφάνεια βρίσκουμε κάποια κομμάτια, φαντάζομαι ότι θα υπάρχει κάτω από την επιφάνεια, άμα γίνει μια πιο βαθιά έρευνα. Τώρα, όταν πάμε να διερευνήσουμε τέτοιου είδους ατυχήματα, δηλαδή που έχουμε σύγκρουση, εκρήξεις, φωτιά, υπάρχουν συγκεκριμένα πρωτόκολλα διερεύνησης της σκηνής του εγκλήματος για να συλλέξουμε και να ταυτοποιήσουμε τις σωρούς αλλά και τα υπολείμματα σωρών. Το κύριο χαρακτηριστικό της έρευνας είναι ότι πέρα από την έρευνα από άκρη σε άκρη, είναι ότι δεν πρέπει να αφήσουμε και το παραμικρό υπόλοιμα ιστού ή οστού, όσο κακοποιημένο και αν είναι, καμένο, πολτοποιημένο, ό,τι και αν είναι, πρέπει να τα συλλέξουμε όλα. Γιατί? 3 είναι οι λόγοι. Πρώτον, όσα παραπάνω στοιχεία οστών ιστών συλλέξουμε, τόσο παραπάνω πιθανότητες έχουμε να ταυτοποιήσουμε τους αγνοούμενους. Πρώτον, το κρατούμενο. 2, τόσο παραπάνω μέλη, τόσο παραπάνω σημεία του σώματος θα παραδώσουμε στην οικογένεια. 3, και ακόμα πιο σημαντικό, είναι ότι μέσω αυτών των μικρών ιστών που μπορούμε να βρούμε ή οστών που μπορούμε να βρούμε στον τόπο του ατυχήματος, μπορούμε να ταυτοποιήσουμε ανθρώπους που δεν έχουν αναζητηθεί, που δεν είναι αγνοούμενοι. Ήδη πάντως, να θυμίσω, γιατί το έχουμε και σε κάρτα, αυτή τη στιγμή έχουμε ένα κορίτσι το οποίο έχει δηλωθεί ότι έχει χαθεί και ότι ήταν μέσα στο μοιραίο βαγόνι, αλλά δεν έχει βρεθεί ίχνος DNA. Δεν υπάρχει. Θα σας πω από την εμπειρία μου, τέτοιου είδους έρευνες μπορεί να κρατήσουν και μήνες. Έχω ένα περιστατικό στο μυαλό μου στον Καναδά, ένα αντίστοιχο, ίσως και λίγο πιο σοβαρό ατύχημα, το 2013. Εκτροχιασμός τρένου, μεγάλες φωτιές. Οι έρευνες κρατήσαν 6 μήνες. Μου έλεγε ο συνάδελφος που είχε αναλάβει τις ταυτοποιήσεις DNA. Εδώ 3 μέρες πάντως. Εδώ 3 μέρες. Συγχωρείτε, γίνεται τώρα περισυλλογή DNA, δηλαδή, για να συνεχιστεί η έρευνα. Δεν νομίζω ότι κράτησε. Όλα μπορούν να γίνουν. Όλα μπορούν να γίνουν. Αν υπάρχουν κομμάτια ιστού, θα μπορούσαν να. Εμάς 3 μέρες δεν μας είχαν πει τότε. 3 μέρες ολοκληρωθήκαν οι ταυτοποιήσεις. Αυτό γνωρίζουμε. Παραδώσανε. Έχω σοβαρές επιφυλάξεις για το